πινέλων. Αρχίζουμε την τοποθέτηση βάζοντας μικρή ποσότητα μπόντερ επάνω στον ήχη. Αυτό θα βοηθήσει να ενωθεί καλύτερα το υλικό μας με τον ήχη και να γίνει ένα. Συνεχίζουμε και στο άλλο χέρι. Όταν δεν έχουμε φουρνάκι που να χωρά και τα δύο χέρια, βάζουμε πρώτα τα 4 δάχτυλα του ενός χεριού και μετά τα 4 δάχτυλα του άλλου και τέλος τους δύο αντίχειρες. Τα φουρνάκια είναι συνήθως αυτόματα. Αν όχι, τότε χρονομετρούμε. Πέρασε το 1 λεπτό, βγάζουμε το χέρι από το φουρνάκι, συνεχίζουμε τοποθετώντας 1 λεπτή στρώση τζελ. Με το πινέλο παίρνουμε μικρή ποσότητα και την απλώνουμε όπως το βερνίκι πάνω από κάθε νύχη. Ξανά το χέρι στο φουρνάκι για 1 λεπτό. Εν τω μεταξύ δουλεύουμε στο άλλο χέρι. Βγάζουμε το χέρι, το τζελ είναι ακόμη νοπό. Δεν το αγγίζουμε ούτε το καθαρίζουμε. Περνάμε άλλη μια στρώση τζελ, πιο παχιά αυτή τη φορά. Βλέπουμε πόσο μεγαλύτερη ποσότητα τζελ έχει το πινέλο σε σχέση με πριν για την πρώτη στρώση. Αρχίζουμε την εφαρμογή